ο ήχος της σιρήνας γνώριμος και απότομος. Έτσι κατέληξε να ακούγεται στα αυτιά μου, αφού τον πρώτο καιρό ηχούσε ως απειλητικό τελεσίγραφο. Πέρασε πολύς καιρός μέχρι να μεταμορφωθεί στη συνείδησή μου αυτή η ακουστική παράκρουση κάθε φορά που σημαίνουν οι σιρήνες. Μια παγερή και μονότονη ηχητική προειδοποίηση που υπενθυμίζει τα όρια και τους κανόνες που οφείλουμε να σεβόμαστε εμείς τα ΑΣ, αταυτοποίητα στοιχεία. Αυτό είμαστε για τους κάλακες, τους κατοίκους του πλανήτη Κάλαξ. Στοιχεία, αταυτοποίητες ψυχές που διάσωσαν από τον πλανήτη Γη. Αναρωτιέμαι αλήθεια αν η συνήθεια της ανοχής ή η ανοχή της συνήθειας λειτουργήσε καταλυτικά για αυτή τη μεταμόρφωση. Θα μπορούσαμε όμως να κάνουμε αλλιώς. Σύνθετες σκέψεις που συνοδεύονται από αναπάντητα ερωτήματα, όπως είναι άλλωστε τα περισσότερα εδώ και πολύ καιρό. Οι κάτοικοι του πλανήτη αυτού, διασώστες και δεσμότες μας ταυτόχρονα, κοστολογούν την ύπαρξή μας με μαθηματικούς τύπους, χωρίς ευαισθησίες και συναισθηματισμούς. Ο δικός μας ρόλος, διπλός και άχαρος, αφού παραμένουμε τρόφιμοι και υπόχρεοι συνάμα μιας ιδιότυπης φιλοξενίας που αγγίζει τα όρια της ομηρίας. Αυτό τουλάχιστον εισπράττουμε από την ευεργεσία των καλάκων, αφού δεν μπορούμε να διακρίνουμε οποιασδήποτε συναισθηματικές αποχρώσεις στα κονοειδή μορφώματα που έχουν για πρόσωπο. Περπατάω με τα μάτια καρφωμένα στο πλαστικό δάπεδο, καθώς καταλαμβάνω αμίλητος την αριθμημένη θέση μου σε ένα συγκεκριμένο ουλαμό στο σημείο συγκέντρωσης. Σε αυτό το μέρος τα πάντα ορίζονται από αριθμούς και συντεταγμένες, με απόλυτη οργάνωση και εκνευριστική σχολαστικότητα. Η σιγή είναι νεκρική μέχρι να ολοκληρωθεί η καταμέτρηση και η απολύμανσή μας. Μια διαδικασία που επαναλαμβάνεται 3 φορές ημερησίως χωρίς να σκιάζει πλέον τη συνείδηση και την αξιοπρέπειά μας. Όσο κουραστικό και εξευτελιστικό κι αν φαίνεται, δεν είναι ικανό να ερεθίσει τη γονατισμένη μας ψυχή. Η ελεγχόμενη ελευθερία μας είναι το αντίτιμο της φιλοξενίας τους. Τελευταίος ψεκασμός για σήμερα. Το κονοειδές μόρφωμα του απολυμαντή πίσω από το προστατευτικό προσωπείο του παραμένει ανέκφραστο καθώς ολοκληρώνει την αποστήρωσή μου. Η χαρακτηριστική οσμή του αντισηπτικού πλημμυρίζει τον τεράστιο προθάλαμο πριν εισέλθουμε στην κοινωνία των Κάλαξ. Τώρα πια μπορούμε να εισέλθουμε αμόλυντοι, αλλά όχι ισότιμοι. Εντός της κοινωνίας οι χώροι δράσης είναι αυστηρώς προκαθορισμένοι και οι επαφές μας με τους Κάλακες πολύ συγκεκριμένες, διαπνεώμενες από την αίσθηση της ελεημοσύνης. Ίσως και εμείς να συμπεριφερόμασταν με τον ίδιο τρόπο αν τους φιλοξενούσαμε στη γη. Αυτοί ως παρακλητικοί και εμείς ως ελεήμονες. Θα μπορούσαμε όμως εμείς τα γήινα ζώα να λειτουργήσουμε με τόση σχολαστικότητα και προγραμματισμό? Άραγε ποιο είδος από το ζωικό βασίλειο θα μπορούσε να αναλάβει τη φιλοξενία των Καλάκων? Μήπως τα λιοντάρια? Μήπως εμείς οι πυθικοί? Μήπως οι ελέφαντες? Μήπως οι αετοί? Όχι. Όσο και αν τους μισώ, αναγνωρίζω πως μόνο εκείνοι θα μπορούσαν. Εκείνοι που ήταν τα εξυπνότερα ζώα, αλλά τα πιο καταστροφικά και αυτοκαταστροφικά. Εκείνοι που μας κατάντησαν οικέτες και φιλοξενούμενους. Πάλι βυθίστηκες στη σκέψη σου και λίγο έλειψε να ξεστρατήσει από την κόκκινη λωρίδα σου. Ελπίζω να θυμάσαι τουλάχιστον ότι σε λίγη ώρα θα πρέπει να μαζευτούμε όλα τα ΑΣ στο αμφιθέατρο του Διοικητικού Μεγάρου. Σταμάτα! Δεν είμαστε ΑΣ, είμαστε τα φερόμενα ζώα από τον πλανήτη Γη. Δούλος δεν γίνεσαι όταν σε υποτάσσουν, αλλά όταν τους υπηρετείς. Σταμάτα λοιπόν να αποκαλείς ΑΣ τους επιζήσαντες οργανισμούς μιας κατεστραμμένης γης. Είμαστε πίθηκοι. Δίπλα μας συνυπάρχει η κοινωνία των λιονταριών, των κροκοδίλων και των υπολείπων ζώων που αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν την μητέρα γη. Έχουν περάσει αρκετά χρόνια από την ημέρα που ήρθαμε σε αυτόν τον τόπο κι όμως αρνείσαι να παραδεχτείς και να αποδεχτείς τη νέα πραγματικότητα. Πίθηκοι ήμασταν στη γη.
Συμβιώναμε αρμονικά με τα υπόλοιπα ζώα, ακολουθώντας την απαράβατη φυσική νομοτέλεια. Τώρα όμως ζούμε εδώ, ακολουθούμε άλλους κανόνες και νόμους. Καταφέραμε να προσαρμοστούμε. Αυτός άλλωστε είναι και ο σκοπός της σημερινής μας συγκέντρωσης στο αμφιθέατρο. Η πίστη στη δύναμη της αυτοσυντήρησης που υπερνικά κάθε εμπόδιο. Η αξία της προσπάθειας για καλύτερες μέρες που ξεκίνησε για όλους εμάς μακριά από εκείνους. Δεν σε αδικό, νεαρέ μου, πείθηκε που αντιλαμβάνεσαι την ψευδαίσθηση της ευημερίας μέσα από την ανελεύθερη επιβίωση. Δεν πρόλαβες να γνωρίσεις κάτι διαφορετικό για να έχεις το περιθώριο σύγκρισης. Γεννήθηκες σε ένα τοξικό γήινο περιβάλλον όπου οι περισσότεροι οργανισμοί κοίτονταν ήδη νεκροί. Η μόλυνση του αέρα δεν άφηνε περιθώρια ζωής, πολλό δε μάλλον ευτυχίας. Τον πατέρα σου τον αποχωρίστηκες πολύ πριν ανοίξεις τα μάτια σου, αφού παρέμενε φυλακισμένος και βασανισμένος, εξυπηρετώντας τη φαρμακευτική βιομηχανία των πολυεθνικών εταιριών. Ένα από τα χιλιάδες πειραματόζωα που θυσιάστηκε για χάρη εκείνον. Χωρίς να ερωτηθεί για τη θυσία του, χωρίς να μπορεί να συγκινήσει τους πειραματιστές του όταν σφάδαζε από τους πόνους. Αντίκρισες από τα πρώτα λεπτά της ζωής σου το γήινο όλεθρο, αφού ακόμα και το ελάχιστο γάλα από τους μαστούς της μάνας σου ήταν ακατάλληλο προς βρώση. Βίωσες τις τελευταίες ημέρες ενός πλανήτη που καταστρεφόταν από την αμετροέπεια εκείνων. Όχι από συγκρούσεις μετεωρητών, ούτε από την μανία κάποιων φυσικών φαινομένων, παρά μόνο από κακή διαχείριση του εξυπνότερου είδους του ζωικού βασιλείου που αυτοχρήστηκε ηγεμόν και επέβαλε το δικό του δίκαιο. Ένα δίκαιο κόντρα στη φυσική νομοτέλεια που διατάραζε την αρμονία και την ισορροπημένη συμβίωση των όντων από γενέσεως κόσμου. Η έλευση των καλάκων επομένως φάνταζε ως λύτρωση. Εμφανίστηκαν με τα πελώρια διαστημικά λεωφορεία τους και περισυνέλεξαν τους ζώντες οργανισμούς για να διατηρήσουν στο βαθμό που μπορούσαν τη συμπαντική ολότητα. Μοιραία σήμερα βιώνουμε τις συνθήκες αυτής της ιδιότυπης φιλοξενίας τους. Στο νέο μας πλανητικό σπίτι είμαστε υποχρεωμένοι να συμμορφωθούμε με τους νόμους της νέας πραγματικότητας με τίμημα την ίδια μας την ελευθερία. Δεν κακίζω τους κάλακες, παρά μόνο εκείνους που προκάλεσαν με την εγωκεντρική του συμπεριφορά τον ξεριζωμό μας. Ίσως έχεις δίκιο. Τι να πω. Θα είναι όμως αγνωμοσύνη προς τους σωτήρες μας και δείγμα ητοπάθειας να μην τιμήσουμε την προσπάθεια επαναγέννησης από τις τάχτες μας. Είναι γεγονός πως δεν έχω μνήμες από εκείνη την περίοδο. Περισσότερη εντύπωση μου κάνει όμως πως κανένα από τα ζώα που βρίσκονται εδώ δεν μιλάει για εκείνους. Αλήθεια, γιατί δεν βρίσκονται εδώ εκείνοι? Δεν ζούσε κανένας από αυτούς όταν ήρθαν οι κάλακες? Ζούσαν, μικρέ μου, πείθηκε. Οι κάλακες όμως γνώριζαν μέσω δορυφορικών συστημάτων παρακολούθησης τις αθλιότητές τους και επέλεξαν συνειδητά να τους αφήσουν να αφανιστούν στο απόκοσμο περιβάλλον που δημιούργησαν. Ήταν η αυτοδίκαιη τιμωρία τους. Η νέμεσης, όπως αντιλαμβάνεσαι, δεν είναι επιβολή, αλλά επιλογή, και εκείνοι επέλεξαν να αφανιστούν τυφλωμένοι από άκρατο ηγεμονισμό. Απαξίωσαν κάθε μορφή ύπαρξης και στράφηκαν ακόμα και προς τον ίδιο τον πλανήτη που τους ανέθρεψε. Ένα πλανήτη στολίδι που κοσμούσε το ηλιακό σύστημα. Στον μοναδικό ίσως που ευδοκίμησαν οι συνθήκες για την ανάπτυξη της ζωής, αφού ακόμα και οι κάτοικοι του πλανήτη που ζούμε σήμερα μοιάζουν τεχνητά δημιουργήματα με πανομοιότυπες και προγραμματισμένες συμπεριφορές. Η ζωή, μικρέ μου, πείθηκε, όπως αντιλαμβάνεσαι, ορίζεται από το φυσικό και το αυτεξούσιο. Βρίσκεσαι στο χάραμα της ζωής σου, αλλά κρατάς άσβεστη τη φλόκα των αναμνήσεων. Ωστόσο, αν η πίκρα και το μένο σου δεν κοντίνουν τη δικαιοσύνη σου, είμαι πρόθυμος να θυσιάσω τη σημερινή εκδήλωση για να αχνηλατήσω τα χωροχρονικά μονοπάτια που χάραξαν την πορεία του γαλάζιου πλανήτη. Ίσως με αυτόν τον τρόπο πάψω να είμαι αδαής όπως εσύ πιστεύεις. Χωρίς γνώση άλλωστε δεν μπορώ να έχω ορθή γνώμη. Χάρη μεγάλη μου κάνεις να μοιραστώ τις αναμνήσεις μου μαζί σου, μα πιο πολύ στον εαυτό σου που θα γνωρίσεις την αλήθεια.
Δεν σου κρύβω πως πολλές φορές αναρωτήθηκα ποιος είναι ο πραγματικά ευτυχής, αυτός που γνωρίζει ή εκείνος που αγνοεί. Τώρα δα, βλέπω στο πρόσωπό σου ζωγραφισμένη την αισιοδοξία και την ευαρέσκεια κόντρα στο σκυθροπό και απογοητευμένο δικό μου. Το τελευταίο πράγμα λοιπόν που θα ήθελα να συμβεί ολοκληρώνοντας την αφήγησή μου είναι να δω και το δικό σου πρόσωπο να μοιάζει με το δικό μου. Είναι όμως ευτυχία αυτό που ζούμε? Είναι ευτυχία η 24ωρη παρακολούθηση με κάμερες και μικροτσίπ? Είναι ευτυχία η προγραμματισμένη ζωή που ορίζεται από κόκκινες γραμμές και ημερήσιους υγειονομικούς ελέγχους? Είναι ευτυχία η ομαδοποίηση των κοινωνιών υπό τον κίνδυνο της εμφάνισης αντικοινωνικών συμπεριφορών? Όχι, δεν είναι. Το διοικητικό και ελεγκτικό σύστημα που εφαρμόζουν οι κάλακες δεν απέχει καθόλου από εκείνον. Σκοπός τους ήταν ο έλεγχος και μέσω επιβολής τους ο φόβος. Η υψηλή νοημοσύνη τους δεν στάθηκε ικανή να διατηρήσει αμόλυντο το πλανητικό στολίδι που ζούσαμε. Άπλιστοι και τυχοδιώκτες, χωρίς σύνεση και αυτοσυγκράτηση, κατέστρεψαν τα πάντα. Μην ξεχνάς πως οι συνετοί αξιοποιούν, ενώ οι τυχοδιώκτες εκμεταλλεύονται. Η απογοήτευση και η αγανάκτηση είναι πρόδειλη στα λόγια σου. Είμαι έτοιμος λοιπόν να σ' ακούσω πολύ προσεκτικά, γιατί φρονώ πως η διαχείριση του μέλλοντος διευκολύνεται από τη γνώση του παρελθόντος. Ξεδίπλωσε μονάχα τη σκέψη σου χωρίς καθυστέρηση, γιατί ο χρόνος τρέχει και τα χρονόμετρα των φυλάκων είναι εξαιρετικά ακριβή. Η ελεύθερη ζώνη ολοκληρώνεται με το πέρας της εκδήλωσης και δεν θα ήθελα να επιστρέψω στο σπίτι μου χωρίς να γνωρίζω. Τέντωσε λοιπόν τα αυτιά σου, μικρέ μου ανυπόμονε, μιας και η δίψα για γνώση ενισχύει την αυτοδιαχείριση. Πριν 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια η συμπαντική χωροχρονική εντροπία γέννησε έναν ζωοδότη πλανήτη, αφού η φυσική νομοτέλεια δημιούργησε τις απαραίτητες συνθήκες για να αναπτυχθεί η ζωή. Το νερό και το οξυγόνο ήταν τα βασικά στοιχεία που εξασφάλιζαν τη βιωσιμότητα των ζωικών και φυτικών ειδών που εμφανίστηκαν σε εκείνη την κοσμική γωνιά του γαλαξία. Καλυμμένο με νερό το μεγαλύτερο μέρος της γης, προσέφερε σε εκατομμύρια οργανισμούς τροφή και καταφύγιο. Η καλπάζουσα βιοποικιλότητα αναδείκνυε την ικανότητα της φύσης να διαχειρίζεται ισότιμα κάθε μορφή ζωής με γνώμονα το μέτρο, την αρμονία και την ισορροπία. Στα παρθένα της οικοσυστήματα βλάστησαν εκατομμύρια φυτά και στον αμόλυντο ουρανό της απολάμβαναν την απεραντοσύνη της ελευθερίας όλα τα πλάσματα που είχαν την τύχη να ατενίζουν από ψηλά το πολύχρωμο γήινο ψηφιδωτό. Πυκνά δάση με πανύψηλα δέντρα χάριζαν ζωή με το οξυγόνο τους, παρέχοντας στέγαση και τροφή στην πλούσια πανίδα. Έρεε κρυστάλλινο το νερό από τα νεφελώδη βουνά, σχηματίζοντας φιδίσια ποτάμια και γαλάζιες λίμνες που άλλοτε μούγκριζε ορμητικός τους ξέφρενους χυμάρους, αποκαλύπτοντας τη μεγαλοπρέπεια και την επιβλητικότητά του. Όταν ο χρόνος έφερνε τον ερχομό της άνοιξης, απλωνόταν παντού το μεθυστικό άρωμα των λουλουδιών και των βοτάνων και μια πανδεσία χρωμάτων αποτυπωνόταν στον καμβά της φύσης. Μα και όταν ο βαρεχειμονιάς έπαιρνε τη θέση του στο θρόνο του εποχικού ρολογιού, η φύση συνέχιζε να αποκαλύπτει το πλουμιστό της χαμόγελο. Στις χιονοσκέπαστες κορυφές των οροσειρών έβρισκαν τη δύναμη να φυτρώνουν λουλούδια που έμοιαζαν με χρωματιστές κλωστές σε ολόλευκο κέντημα. Οι μοναδικοί νόμοι που καθόριζαν την πλανητική εξέλιξη ήταν η φυσική. Μέλημα της συμπαντικής νομοτέλειας ήταν η ισορροπία και η ευζοία που παρέμεναν στόχοι αδιασάλευτοι και αδιαπραγμάτευτοι, χωρίς τροποποιήσεις και μεροληπτικές μεταχείρισεις που θα ευνοούσαν οποιαδήποτε μορφή ζωής. Με απόλυτη δικαιοσύνη και αμοιβαίο σεβασμό επιμερίζονταν τα αγαθά της καρποφόρας γης και όλοι οι οργανισμοί γίνονταν κοινωνοί και μέτοχοι. Το μέτρο ρύθμιζε τις ανάγκες και τις επιδιώξεις της ζώσας φύσης, εξασφαλίζοντας αρμονία και εφταξία. Χαμήλωσε το βλέμμα σου όμως και η φωνή σου πνίγηκε συγκάτοικε.
γέμισε στο μυαλό μου με πρωτόγνωρες και χρωματιστές εικόνες, αφού δεν είχα την τύχη να τις απολαύσω από κανένα φιλοξενούμενο. Κρατούν ερμητικά κλειστό το στόμα τους και δεν σκαλίζουν τις βυσμένες τάχτες. Είμαι σίγουρος όμως πως αν ξαναβρεις τη φωνή σου θα με διαφωτίσεις ακόμα περισσότερο. Επιπλέον, ρίξε με μια ματιά στο ρολόι σου και στους επιτηρητές που μας κεντρίζει το βλέμμα τους. Ο χρόνος περνάει και τα πρώτα προειδοποιητικά μηνύματα για τη λήξη της ελεύθερης ζώνης έχουν σταλθεί ήδη στους υποδέκτες μας. Πες μου λοιπόν, χωρίς να χρονοτριβείς, τι έγινε στη συνέχεια? Ύστερα ήρθαν εκείνοι. Λίγοι στην αρχή και ανίσχυροι. Ζούσαν σε σπηλιές και κάλυπταν τη γύμνια τους με τομάρια άλλων ζώων. Δεν είχαν σκληρά νύχια, ούτε μεγάλα δόντια και έτσι αναγκάστηκαν να κατασκευάσουν όπλα και εργαλεία για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Ανακάλυψαν τη φωτιά και άρχισαν να οργανώνονται σε κοινωνίες. Τα υπόλοιπα ζώα τους αναγνωρίζαμε ως εξυπνότερους, αφού μπορούσαν να επιβιώσουν σε συνθήκες που άλλα ζώα, πολύ δυνατότερα, δεν κατάφεραν να ανταπεξέλθουν. Η υψηλή νοημοσύνη τους ήταν το δυνατότερο όπλο για την επιβίωση και την κυριαρχία τους. Ήταν όμως άπλιστοι. Έπαψαν γρήγορα να αξιοποιούν και άρχισαν να εκμεταλλεύονται. Αμφισβητούσαν τη φυσική νομοτέλεια, επιβάλλοντας δικούς τους νόμους και κανόνες. Στράφηκαν κατά πάντων με απίστευτη κτηνοδία και χωρίς την παραμικρή ένδειξη μεταμέλειας. Αφάνισαν εκατομμύρια ζώα και ήταν υπεύθυνοι για την εξαφάνιση πολλών έμβιων ειδών. Ήταν αμέτρητα τα ζώα που θανατώθηκαν για να γίνουν γούνινα παλτά, πολυτελείς τσάντες και καλογιαλισμένα παπούτσια. Εξέτρεφαν τα ζώα για να ικανοποιήσουν τις αρρωστημένες επιθυμίες που κάρπιζαν από την ασυδοσία του κυρίαρχου. Τα παρθένα δάση λαιλατήθηκαν από τη λύσα των νοήμονων θηρίων. Η ακόρεστη λεμαργία τους έμοιαζε με λερναία ύδρα, αφού η επέκταση του αστικού ιστού, η υπερεκμετάλλευση των φυσικών πηγών και η αλόγιστη θύρευση δεν άφηνε περιθώρια ύπαρξης στην υπόλοιπη ζώσα φύση. Έστησαν ένα θέατρο παραλογισμού, μετατρέποντας τα φυσικά στολίδια σε σκιάχτρα. Οι λίμνες έγιναν βούρκοι και τα ποτάμια περιορίστηκαν σε υδάτινες λωρίδες. Τεράστιοι όγκοι παγόβουνων έλειωσαν συμπαρασύροντας τον αφανισμό την πολική χλωρίδα και πανίδα. Οι θάλασσες κατάντησαν σκουπιδότοποι οργανικών και χημικών λιμάτων, αναγκάζοντας σε εξαφάνιση χιλιάδες θαλάσσιους οργανισμούς. Ο αχαλήνοτος παροξισμός τους ξεπέρασε τα όρια της ύβρεως, καταστρέφοντας ό,τι ομορφότερο είχε δημιουργήσει η συμπαντική μου νομοτέλεια, τη ζωή, το φυσικό και το αυτεξούσιο δηλαδή. Θέλησαν να υποκαταστήσουν τη δημιουργική αρχή, δημιουργώντας μεταλλαγμένα υβρίδια. Η φύση πια έμοιαζε με φύση, δεν ήταν. Δημιούργησαν ακόμα και ομοίους τους που εξυπηρετούσαν τους αρρωστημένους πολεμικούς σκοπούς τους. Το πέρασμά τους από τον πλανήτη καταγράφηκε στη συνείδηση των υπολείπων ζώων ως απολύτως καταστροφικό. Άλλωστε τα γεγονότα επιβεβαιώνουν τον ισχυρισμό μου. Όταν εμφανίστηκαν οι κάλακες να περισυλλέξουν ό,τι είχε απομείνει από το γαλάζιο πλανήτη, τα πάντα είχαν καλυφθεί από στάχτη. Ο ουρανός έμοιαζε να αιμορραγεί και η μέρα δεν ξεχώριζε από τη νύχτα. Οι μπουκάλες οξυγόνου και οι ειδικές στολές ήταν απαραίτητες, αφού η διαρροή ραδιοϊσοτόπων δεν άφηνε περιθώρια επιβίωσης. Είχε προηγηθεί ένας ανελαίητος βιολογικός πόλεμος που αποκάλυψε την κτηνοδία των ευφιέστερων ζώων που φιλοξενήθηκαν σε αυτό τον πλανήτη. Οι λοιμώξεις και οι θανατηφόροι ιοί που δημιουργήθηκαν στα βιοχημικά εργαστήρια εξολόθρευσαν εκατομμύρια από ανεπιθύμητους εκείνους. Απότατος σκοπός της ολιγάριθμης κανιβαλιστικής κάστας που εξουσίαζε τον πλανήτη ήταν ο έλεγχος. Η ζωή δεν είχε την ίδια αξία για όλους και το αντίτιμό της ήταν διαπραγματεύσιμο, αφού η κλωνοποίηση μπορούσε να αντικαταστήσει τις απώλειες. Άρχισε μάλιστα να συστηματοποιείται, αφού οι παραγόμενοι μεταλλαγμένοι οργανισμοί ήταν εξ αρχής προγραμματισμένοι με ειδικούς νανοεγκεφαλικούς νευρώνες και πολύ πιο ανθεκτικοί. Όντα όμως χωρίς ψυχή, χωρίς συνείδηση, που υπηρετούσαν αναντήρητα τα κελεύσματα των δημιουργών τους. Έτσι, οι εκλεκτοί των μαζών δεν χρειαζόταν να επικαλεστούν προπατορικά αμαρτήματα
αναπόφευκτα οικονομικά μνημόνια και τρομοκρατικά χτυπήματα για να επιβάλλουν το δικό τους δίκαιο. Και άρχισαν να πληθαίνουν. Και άρχισαν να γίνονται πολλοί, πάρα πολλοί, ώσπου έγιναν πλειονότητα. Και όσοι από τους ελάχιστους εκείνους είχαν ακόμα ψυχή και ήλπιζαν σε κάτι καλύτερο, υποτάχθηκαν εν τέλει στη λέλαπα των άψυχων δημιουργημάτων, στιγματισμένοι και κυνηγημένοι. Στο ίδιο γαϊτανάκι δεμένη και η υπόλοιπη φύση που παρακολουθούσε ανήμπορη το μοιραίο της τέλος. Γονατισμένοι από τους πολέμους, τη μόλυνση, τις αρρώστιες, την όξινη βροχή, το φαινόμενο του θερμοκηπίου, την εξάντληση των φυσικών πόρων. Ανυπεράσπιστο θύμα ενός αμέτρητου καταλόγου εγκλημάτων που έκανε το θάνατο να μοιάζει λύτρωση και ευχή στα χείλη όλων μας. Τι ηρωνία! Καταστράφηκε ένας πλανήτης εξαιτίας της αμετροέπειας των εξυπνότερων ζώων στην προσπάθειά τους να υποκαταστήσουν τη δημιουργική αρχή. Αδυνατούσαν να αντιληφθούν ότι ήταν ενοικιαστές και όχι οι ιδιοκτήτες. Περαστικές ψυχές δηλαδή, που όφυλαν να παραδώσουν άθικτο το πλανητικό κομψοτέχνημα στις επόμενες γενιές. Προσοχή! Στον τομέα X, στο οριζόμενο πεδίο με συντεταγμένες 37 μοίρες, 25 πρώτα, 19 δεύτερα νοτίως και 122 μοίρες, 5 πρώτα, 6 δεύτερα, 24 δυτικά εντοπίστηκαν 2 ΑΣ χωρίς την προβλεπόμενη αδειοδότηση που επιτρέπει την παράταση της διαμονής τους. Προβείτε τάχιστα στην άμεση επαναφορά τους. Τ' άκουσες, μικρέ μου, πείθηκε. Έρχονται να μας επαναφέρουν, να ενταχθούμε ξανά στο προγραμματισμένο και ελεγχόμενο καλούπι της διοικούσας αρχής που υπονομεύει το αυτεξούσιο και το φυσικό. Δεν ξέρω αν πρόλαβα να σε κάνω κοινωνό τις σκέψεις μου. Δεν ήταν άλλωστε αυτός ο σκοπός μου. Να θυμάσαι εξάλλου μία διαπραγμάτευτη αρχή και προσπάθησε να την καταστήσεις φάρο στην πορεία σου. Η ζωή σου είναι ανάγλυφη. Μην επιτρέψεις σε κανένα να την ισοπεδώσει. Καλή λευτεριά.